Ονειρευόμαστε μια εκπαίδευση με χιούμορ, φαντασία, μια περιπέτεια που να απευθύνεται σε κάθε παιδί ξεχωριστά, που να το βοηθάει να φτάσει στα όρια του, να αναπτύξει τις δεξιότητες του, αλλά να το βοηθάει να ισορροπήσει και συναισθηματικά. Ονειρευόμαστε ένα σχολείο με προσωπικότητα. Δεν φτάνει όμως να ονειρευόμαστε. Πρέπει να το κάνουμε και πραγματικότητα. Το 2019 αποφασίσαμε να εφαρμόσουμε το πρόγραμμα της Χαρισμάθειας στην πρώτη δημοτικού. Για πρώτη φορά έβλεπα μία πρώτη δημοτικού τόσο ζωντανή. Δεν είναι βαρετό. Ήταν λίγο πιο συναρπαστικά και κάνουμε λίγο πιο πολύ περιπέτεια. Το feedback που έφεραν οι γονείς πίσω είχε ξεπεράσει πλέον τις δικές μας προσδοκίες. Κατάλαβα ότι τα παιδιά είναι χαρούμενα κάνοντας μάθημα. Έχω δει τα παιδιά να έρχονται με έναν τρομερό ενθουσιασμό στα μαθήματα. Ο ενθουσιασμός τους ήταν αυτός που σε παρακινεί να πεις ότι εδώ πρέπει όντως να πάμε την εκπαίδευση αλλιώς. Το 2017 συνειδητοποίησαμε ότι πρέπει να αλλάξει το παράδειγμα στην εκπαίδευση. Έχοντας ήδη κάνει 5 χρόνια master classes, συνειδητοποίησαμε ότι ο τρόπος να γίνει αυτό ήταν η διαφοροποίηση. Αυτή ήταν η νέα ανάγκη. Το 2017 λοιπόν πήγαμε και εφαρμόσαμε σε ένα σχολείο πλήρως διαφοροποιημένο πρόγραμμα με εξατομικευμένους στόχους για κάθε μαθητή ξεχωριστά. Βγάλαμε διαφορετικά μονοπάτια μάθησης για κάθε μαθητή και οι γονείς παίρνανε πίσω αξιολογήσεις του μαθητή, περιγραφικές, αντί να παίρνουν απλά βαθμούς, οι οποίες λέγανε ποια είναι τα δυνατά του σημεία, ποια είναι τα δύναμα του σημεία, τι έχει κάνει μες στο προηγούμενο τρίμηνο που έχει φτάσει, ποιοι από τους στόχους που είχε επικαιροποιούνται και παραμένουν, ποιοι από τους στόχους αλλάζουν. Άρα είχαμε βάλει σε κάθε μαθητή ένα ατομικό μονοπάτι. Είχαμε κάνει αυτό που λέμε differentiation one-to-one. Είχαμε φτιάξει με την ομάδα μου έναν χάρτη δεξιοτήτων και άρα ξέραμε ποιες είναι οι δεξιότητες, πώς αυτές έχουν σχέση μεταξύ τους, ποια πρέπει να έχει καλύψει για να φτάσει στην επόμενη, με ποια βήματα πρέπει να ακολουθήσει για να φτάσει σε επόμενο επίπεδο ετοιμότητας. Και είχαμε βγάλει στόχους για κάθε μαθητή ξεχωριστά. Είχαμε αναδιαρθρώσει ολόκληρη την ύλη έτσι ώστε να καλύπτεται 100% από το πρόγραμμα που δίνουμε, αλλά μέσα από θεματικές ενότητες. Και γινόταν όλο διαθεματικά. Άρα, φτιάξαμε θεματικές ενότητες, βάλαμε μέσα έννοιες, οι οποίες έννοιες προϋποθέτουν ότι θα πρέπει να σκεφτείς πάνω σε αυτές, να τις αξιοποιήσεις, άρα κριτική ικανότητα και δημιουργικότητα. Βάλαμε συνεργατικές δραστηριότητες, παρουσιάσεις, και άρα τα παιδιά είχαν και συνεργασία και ηγετικά χαρακτηριστικά, αλλά και την ικανότητα παρουσίασης, έκθεση σε κοινό, επικοινωνιακά χαρακτηριστικά. Και μπήκαμε και αξιολογήσαμε την παρέμβαση που κάναμε στο σχολείο καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς. Δεν είχε καμία σχέση το πώς ήταν τα παιδιά πριν την παρέμβαση και πώς κατέληξαν μετά. Προκειμένου οι μαθητές να καταφέρουν να χτίσουν κριτική σκέψη, πρέπει να μπορούν να εμβαθύνουν. Για να το καταφέρουμε αυτό, έχουμε ορίσει μακροέννοιες στο πρόγραμμα. Έννοιες δηλαδή οι οποίες είναι στρατηγικής σημασίας ή νοητικά μοντέλα τα οποία είναι στρατηγικής σημασίας και αυτές τις έννοιες τις διαπερνάμε κάθετα και οριζόντια σε όλα τα μαθήματα. Με αυτόν τον τρόπο αποκτούν γνωστική ευελιξία αφού μαθαίνουν να χρησιμοποιούν στρατηγικά αυτά τα οποία έχουν μάθει σε ένα πλαίσιο σε τελείως διαφορετικά και νέα περιβάλλοντα. Αντίστοιχα όμως αντιλαμβάνονται και ότι αυτά τα οποία μαθαίνουν στο σχολείο δεν μένουν μόνο στα πλαίσια του σχολείου και στα πλαίσια της μαθητικής του ζωής, αλλά είναι και πράγματα τα οποία μπορούν να χρησιμοποιήσουν στην καθημερινότητά τους. Παράλληλα αξιολογήσαμε και τους εκπαιδευτικούς. Πόσο εύληπτο ήταν για τους εκπαιδευτικούς. Πώς θα μπορούσαν να το κάνουν καλύτερα, αν το κάνανε καλά, αν τους φάνηκε οικείο, αν τους φάνηκε ανίκιο. Στην πραγματικότητα, είδαμε ότι ένας εκπαιδευτικός θέλει περίπου 3 με 5 εβδομάδες για να μπορέσει να προσαρμοστεί σε αυτό το διαφορετικό τρόπο μαθήματος, αλλά είδαμε ότι θέλει τουλάχιστον 2 μήνες για να μπορέσει να παράξει εκπαιδευτικό υλικό. Αυτό είναι νομίζω ότι είναι η αρχή κάθε εκπαιδευτικής διαδικασίας. Έχουμε διαφορετικά περιβάλλοντα, ξέρουμε διαφορετικά πράγματα, έχουμε άλλες αξίες, άλλες προτεραιότητες, αλλά ουσιαστικά μπαίνοντας σε μια τάξη, τα κουβαλάμε όλα αυτά μαζί μας. Άρα η προσπάθεια ενός δασκάλου ή ενός εκπαιδευτικού
είναι να μπορέσει να αφουγκραστεί την τάξη και να μπορέσει να συνδυάσει όλα αυτά με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Προφανώς χρειάζεται εκπαίδευση, χρειάζεται διάθεση και χρειάζεται να μπορέσει να δώσει στα παιδιά ερεθίσματα που να μπορέσουν να μπουν στη διαδικασία. Οι ποιότητες λοιπόν που χρειάζεται σήμερα να έχει εκπαιδευτικός είναι τρεις. Η πρώτη είναι να μπορεί να διαβάζει την τάξη του. Να καταλαβαίνει αυτό που έχει πει, πώς έχει χτυπήσει τον κάθε μαθητή. Ποιος έχει καταλάβει, ποιος δεν έχει καταλάβει, πού έχει κολλήσει. Άρα να μπορέσει να του σχεδιάσει ένα διαφοροποιημένο μονοπάτι, ένα εξατομικευμένο μονοπάτι για να φτάσει στο στόχο. Το δεύτερο έχει να κάνει με την ικανότητά του να παράγει εκπαιδευτικό υλικό. Γιατί για να μπορέσει να φτιάξει ένα εξατομικευμένο μονοπάτι, ακόμα και αν έχει σχεδιάσει τα βήματα που πρέπει να ακολουθηθούν, πρέπει να μπορεί να παράξει και το υλικό το οποίο θα φέρει το μαθητή στο μονοπάτι αυτό. Το τρίτο είναι πια η μεταδοτικότητα, που κάποτε ήταν τα πάντα. Δεν χρειάζεται απαραίτητα. Υπάρχουν βίντεο για οτιδήποτε θες να διδάξεις και σίγουρα αυτό που θες να πεις κάποιος το έχει πει καλύτερα από σένα. Δεν έγινε κάτι άμα τον βάλεις να το πει αυτός. Ό,τι επιμορφώσεις και αν κάναμε. Έχουμε επιμορφώσει χιλιάδες εκπαιδευτικούς, έχουμε επιμορφώσει δεκάδες σχολεία, ολόκληρα σχολεία. Ένας εκπαιδευτικός, αν δεν του δώσεις εργαλεία που δεν έχει πάρει πιο πριν, δεν μπορεί να κάνει το μάθημα διαφορετικά. Αν όντως θέλουμε να γίνει διαφοροποιημένη εκπαίδευση, αν όντως θέλουμε καλλιέργεια δεξιοτήτων, αν όντως θέλουμε διαθεματικότητα, πρέπει να δώσει στον εκπαιδευτικό έτοιμα εργαλεία να χρησιμοποιήσει. Οι εκπαιδευτικοί δεν είναι καταρτισμένοι από το Πανεπιστήμιο στη διαφοροποιημένη διδασκαλία. Και αυτό γιατί δεν είναι στη φιλοσοφία της ελληνικής εκπαίδευσης η διαφοροποίηση. Είναι εξαιρετικά δύσκολο αυτή τη στιγμή για έναν εκπαιδευτικό να παράγει διαφοροποιημένο υλικό για 25 διαφορετικούς μαθητές. Και έτσι γεννήθηκε μια πραγματική ανάγκη. Να δημιουργήσουμε βιβλία, δραστηριότητες και εποπτικό υλικό, τα οποία να καλύπτουν το σύνολο της ύλης, αλλά και να υποστηρίζουν έναν εκπαιδευτικό να κάνει μάθημα σε μια σχολική τάξη έχοντας απέναντί του 6 διαφορετικά επίπεδα ετοιμότητας. Φτιάξαμε βιβλία πλήρως διαφοροποιημένα, τα οποία δίνουν όλες τις πληροφορίες στον εκπαιδευτικό, είναι όλα με μεευτική, με ερωτήσεις, με ανακαλυπτική μάθηση, λένε στον εκπαιδευτικό πού αποσκοπούν οι ερωτήσεις αυτές, με ποιο τρόπο μπορεί να τις αλλάξει, ποιες διδακτικές τεχνικές χρησιμοποιούνται, ποιες δεξιότητες καλλιεργούνται. Του δίνει όλη την πληροφορία που χρειάζεται για να μπορεί να μπει έτοιμος μέσα σε μία τάξη, με μία παρουσίαση η οποία τον βοηθάει και τον ίδιο αλλά και τα παιδιά να παρακολουθήσουν τη ροή του μαθήματος, και τα αποτελέσματα τα οποία έχουμε αυτή τη στιγμή είναι τρομακτικά σε σχέση με ένα τυπικό πρόγραμμα εκπαίδευσης. Αυτό το οποίο εφαρμόζουμε λέγεται καθολικός σχεδιασμός. Καθολικός σχεδιασμός γιατί? Γιατί βάζουμε στο επίκεντρο τον μαθητή. Αλλά δεν τον βάζουμε στο επίκεντρο με την έννοια του «ωραία, κάνε μάθημα μόνος σου, σου δίνω μία σοκολάτα, βρες πώς γίνεται η διαίρεση». Τον βάζουμε στο επίκεντρο γιατί ουσιαστικά του δημιουργούμε μία εμπειρία. Παίρνουμε τις συναισθηματικές του ανάγκες και λέμε τι θέλει ο μαθητής, τι χρειάζεται αυτή τη στιγμή, ο συγκεκριμένος μαθητής, τις δεξιότητες που έχει, και λέμε πώς μπορεί να τις κάνει, να τις πάει παραπέρα, να ανέβουν ένα επίπεδο ετοιμότητας, τις γνώσεις που έχει, τα κενά που έχει, πώς μπορούμε να τα εντάξουμε, τι πρέπει να μάθει, τι πρέπει να καλύψει για να φτάσει εκεί. Και δημιουργούμε πλάνα μαθήματος, τα οποία στην πραγματικότητα έρχονται να κουμπώσουν, να συνδυάσουν όλα αυτά μαζί με τεχνικές κινητοποίησης. Μέσα από storytelling, μέσα από gamification. Έχουμε ενσωματώσει πάνω σε αυτά αποτελέσματα γνωσιακής έρευνας για το πώς μαθαίνει ο άνθρωπος. Οι ικανότητες είναι διαφόρων ειδών. Προφανώς η προσωπικότητα έχει να κάνει και με γνωστικές και με κοινωνικές και με συναισθηματικές ικανότητες. Άρα ουσιαστικά η ανάπτυξη μας ενδιαφέρει να είναι ολική και μέσα σε μια τάξη να δώσουμε εθίσματα για όλες τις ικανότητες να προσπαθούν να εξελιχθούν. Προφανώς ο καθένας έχει ένα διαφορετικό δυναμικό και θα φτάσουν σε διαφορετικό βαθμό. Όμως η υποχρέωσή μας είναι να μπορέσουμε να δώσουμε στα παιδιά ένα πλαίσιο που θα μπορέσουν να αντιληφθούν πρώτα του τι μπορούν να κάνουν και δεύτερα να το εκφράσουν με έναν τρόπο που θα τους βοηθήσει να εξελίξουν τον εαυτό τους. Σίγουρα είναι αδύνατο να δημιουργήσουμε μια τόσο στενή σχέση με κάθε παιδί ξεχωριστά.
Αυτό που μπορούμε να κάνουμε όμως ως εκπαιδευτικοί είναι να έχουμε συναίσθηση. Δηλαδή να προσπαθούμε να καταλάβουμε την οπτική κάθε παιδιού. Και άρα έχουμε φτιάξει πλάνα μαθήματος τα οποία είναι master classes. Έρχονται, εξηγούν τα πάντα, αλλά σε βάζουν στο επίκεντρο ως μαθητή και σου δημιουργούν μια εμπειρία. Έχουν εναλλαγές στο ρυθμό και αυτό ανανεώνει το attention span σου. Άρα έχεις μια διάρκεια συγκέντρωσης η οποία μαγικά, από εκεί που ήταν 15 λεπτά, ανανεώνεται και ανανεώνεται και ανανεώνεται γιατί σου αλλάζουμε ροή και ρυθμό μέσα στο μάθημα. Άρα το πού θα τοποθετηθούν τα παιχνίδια, το πώς θα γίνει η διδασκαλία, πότε έχουμε ερωταπαντήσεις, πότε έχουμε τοπική, πότε έχουμε ομαδικές δραστηριότητες. Όλα αυτά έρχονται και μπαίνουν αρμονικά ώστε να σου δημιουργήσουν μια εμπειρία. Αυτό το πράγμα έχει τρομερά αποτελέσματα. Έχουμε δει παιδιά να έχουν 22, 23, 25% πάνω στις δεξιότητες τους. Ειδικά στην κριτική ικανότητα, ειδικά στη συνεργασία, ειδικά στην ανθεκτικότητα, ειδικά στη συγκέντρωση. Γιατί μπαίνει μέσα το παιδί σε μια διαδικασία στην οποία έχει να συζητήσει πράγματα. Το 2019 αποφασίσαμε να εφαρμόσουμε το πρόγραμμα της Χαρισμάθειας στην πρώτη δημοτικού. Ως εκπαιδευτήρια Τσόγλου και ως ένα σχολείο το οποίο υιοθετεί την καινοτομία, αγκαλιάσαμε το πρόγραμμα της Χαρισμάθειας ακριβώς γι' αυτόν ακριβώς το λόγο. Διότι πλέον σπάει τα στεγανά της σχολικής τάξης, ανοίγει και δημιουργεί διάβλους επικοινωνίας ανάμεσα στο σχολείο και στην κοινωνία. Οι μαθητές έρχονται αντιμέτωποι με την πραγματική ζωή υπό την έννοια ότι μπορούν να διαχειριστούν τη γνώση τους μέσα στα πλαίσια της πραγματικής ζωής που ζουν έξω όταν επιστρέφουν πλέον στο σπίτι τους. Άρα πλέον σχολείο και κοινωνία ενιαιοποιούνται και ταυτόχρονα έχουν να διαχειριστούν και να απαντήσουν πλέον με την κριτική τους σκέψη, όχι στο αν συμβαίνει κάτι, αλλά στο γιατί συμβαίνει, πώς συμβαίνει και να εμβαθύνουν έτσι πάρα πολύ τη σκέψη τους. Όταν εφάρμοσα λοιπόν το πρόγραμμα την πρώτη χρονιά, οι άλλες δασκάλες ήταν εξαιρετικά περίεργες στο τι γινόταν στην τάξη. Γιατί για πρώτη φορά έβλεπαν μία πρώτη δημοτικού τόσο ζωντανή. Έβλεπαν παιδιά τα οποία δεν ενδιαφέρονταν να βγουν διάλειμμα, γιατί είχαν να τελειώσουν το καράβι τους, είχαν να τελειώσουν το σπιτάκι που έπρεπε να φτιάξουν. Έβλεπαν παιδιά τα οποία μπορούσαν να αντέξουν για ένα ολόκληρο 2ωρο να συζητάνε πάνω σε δύσκολες έννοιες. Την πρώτη φορά που είδα την Ελισάβετ να κάνει το πρόγραμμα στην τάξη, μου είχε φανεί πάρα πολύ εντυπωσιακό. Είχε φύγει από το παραδοσιακό κομμάτι, ήταν και η ίδια πολύ ενεργή, με αποτέλεσμα κατά έναν πολύ ωραίο τρόπο να εισάγει και τα παιδιά σε όλο αυτό, σιγά σιγά. Τότε είπα ότι ναι, είναι κάτι καινούριο, κάτι καινοτόμο, σίγουρα βγαίνει εκτός των πραγμάτων που ξέρουμε μέχρι τώρα, των παραδοσιακών, γιατί όχι να μην το προσπαθήσω κι εγώ. Έτσι λοιπόν αποφάσισα κι εγώ να εμπλακώ στο πρόγραμμα. Για αρχή φάνηκε βουνό όταν μπήκα στο υλικό να δω περί τίνος πρόκειται, τι είναι όλο αυτό το πρόγραμμα, ποιοι είναι οι στόχοι του, ποιοι είναι οι δεξιότητες, τα καινούργια, όλα αυτά πράγματα που φαίνονταν εντυπωσιακά. Καταλάβαινες ότι μπορώ να το κάνω κι εγώ αυτό, να το φτάσω σιγά σιγά στο επίπεδο που θέλω και με αποτέλεσμα αυτό να αλλάξει όντως τον τρόπο και υλοποίησης του μαθήματός σου και οργάνωσης του υλικού σου, το οποίο έθετε τις βάσεις να αλλάξεις και τον τρόπο γενικότερα που κάνεις το μάθημά σου. Έχει μια διαφορετικότητα ότι είναι λίγο πιο... δεν είναι βαρετό, για την ακρίβεια. Για εμένα δεν είναι βαρετό, γιατί τα κανονικά μαθήματα εγώ τα βαριέμαι, αλλά αυτό έχει σαν δράση που μου αρέσει περισσότερο. Πέρσι νομίζω ήταν λίγο πιο συναρπαστικά και κάνουμε λίγο πιο πολύ περιπέτεια. Ήμασταν και πιο μικροί και νομίζω λίγο το διασκέδαζα πιο πολύ, γιατί είχε και λίγο πιο πολύ ενδιαφέρον. Μπαίνοντας πρώτη φορά στη τάξη, μου ζητήθηκε να διδάξω το πρόγραμμα της Χαρισμάθειας. Γνωρίζοντας τη Χαρισμάθεια, κατάλαβα ότι είναι ένα αρκετά απαιτητικό πρόγραμμα.
Η πρώτη φορά που ένιωσα περήφανη με τον εαυτό μου υλοποιώντας το πρόγραμμα ήταν όταν είδα ότι τελικά δεν είναι αδύνατον να μπορείς να παράξεις υλικό, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για τον εκπαιδευτικό, ο οποίος καμιά φορά αισθάνεται ότι έχει βαλτώσει, ότι δεν ενεργοποιεί τα παιδιά. Οπότε αυτό μου έδωσε ένα push πολύ σημαντικό, το ότι μπορώ και εγώ να φτιάξω το δικό μου υλικό. Η πρώτη φορά που μπήκα στην τάξη και κατάλαβα ότι τα παιδιά είναι χαρούμενα κάνοντας μάθημα και όταν ευχαριστούνται το μάθημα που κάνουμε, εκεί πήρα μια μεγάλη ικανοποίηση και ένιωσα ότι μπορώ να τα καταφέρω. Έβλεπες αρκετά παιδιά να εξελίσσονται φοβερά. Ενθουσιάζονταν με το μάθημα, δένονταν πάρα πολύ με τους ήρωες, τους ακολουθούσαν με πάρα πολύ προσοχή σε κάθε τους βήμα. Η Χαρισμάθεια είναι ένα πρόγραμμα το οποίο μπορεί να δώσει στους μαθητές τη δυνατότητα να ανακαλύψουν πτυχές του εαυτού τους και της δημιουργικότητάς τους που ίσως ακόμα δεν είχαν αναγνωρίσει. Δεν θα ξεχάσω τις τελευταίες μέρες της πρώτης δημοτικού στο σχολείο, όταν ο Σεν, ένας από τους κεντρικούς μας ήρωες, αποφασίζει να φύγει από τη Γη και να ταξιδέψει σε άλλους πλανήτες. Το πόσο συγκινημένα ήταν τα παιδιά. Τα γράμματα που έγραψε για να τον αποχαιρετήσουν ήταν φοβερά. Ο αγαπημένος μου είδος ήταν ο Σεν, που ήταν ένας είδος από την Αλεξάνδρεια και είχαμε περάσει πολλές περιπέτειες και με τους φίλους του. Ήταν λίγο λυπηρό όταν έφυγε, αλλά επειδή ήθελε να πάει να κάνει και άλλα ταξίδια και θα μπορεί να ξανάρθει να μας δει. Μέσα στο πρόγραμμά μας έχουμε κατασκευαστικές προκλήσεις για τα παιδιά που τους δίνουν τη δυνατότητα να δουν την πρακτική εφαρμογή όσων έχουν διδαχθεί μέσα από τα μαθήματα της γλώσσας, των μαθηματικών, της μελέτης περιβάλλοντος, όπως έχουν τη δυνατότητα και να αναπτύξουν τις δεξιότητές τους. Ακούγεται πάρα πολύ ωραίο, ειδικά τα παιδιά τρελαίνονταν, ήταν όντως κάτι σαν παιχνίδι. Το γεγονός ότι έπρεπε να φτιάξουμε υλικά, διάφορα αντικείμενα που θα βοηθούσαν και τους ήρωές μας, γιατί ο στόχος αυτός ήταν, χωρίς βέβαια να καταλαβαίνουν ότι μέσα εκεί θα υπήρχαν και τα γνωστικά κομμάτια, τα οποία θα πρέπει να δουλέψουν και εκεί φαίνονταν και όλα σε αν είχαν κατακτήσει κάτι ή όχι. Εκεί λοιπόν, παρότι φαίνονταν πολύ παιδικό όλο αυτό, στην ουσία δεν ήταν καθόλου. Τα παιδιά έρχονταν αντιμέτωπα με συναισθήματα όπως την ματέωση, αν κάτι δεν πετύχαινε. Σιγά σιγά τους έβλεπες να συνεργάζονται και όχι μόνο να συνεργάζονται, ο ένας κάλυπτε τα κενά του άλλου, ειδικά σε συνεργασίες που παλιότερα δεν είχαν πάει καλά και φυσικά επί τούτου ο δάσκαλος ή η δασκάλα τους έβαζα ξανά να κάνουν την ίδια συνεργασία για να δουν τι πήγε λάθος στην προηγούμενη, γιατί φυσικά γίνεται συζήτηση στο τέλος, ώστε να το φτιάξουν την επόμενη φορά. Και χαρακτηριστικά λοιπόν θυμάμαι ένα δίδυμο συνεργασίας, το οποίο είχε καταστροφική πρώτη φορά και η πρώτη τελευταία τους φορά ήταν ιδανική και έφτασαν σε σημείο να λένε τα παιδιά, θυμάμαι που μας είχατε πει αυτό γιατί το είδαμε έτσι, το είδαμε αλλιώς και είπαμε αυτή τη φορά να συνεργαστούμε διαφορετικά. Εγώ θυμάμαι που είχε πει η Κατερίνα ότι είχαν πρόκληση δομής. Και όταν γύρισε σπίτι, τη ρώτησα τι κάνατε σήμερα στην πρόκληση δομής. Και η απάντησή της ήταν: έγινε ένας χαμός στη τάξη. Γιατί η κυρία είπε σε όλους να μετρήσουμε τη τάξη και μας έφερε πάρα πολύ διαφορετικά υλικά. Έφερε καλαμάκια, έφερε στυλό, μολύβια, τα πάντα και ο καθένας διάλεξε ένα διαφορετικό αντικείμενο για να μετρήσει τη τάξη. Και αφού μας άφησε μόνος μας επί 2 ώρες, μας ζήτησε να πούμε τι αποτελέσματα βγάλαμε. Δεν είναι τρομερό αυτό σε τόσο μικρή ηλικία για να είναι πρώτη, δευτέρα δημοτικού. Και τα παιδιά να συνειδητοποιήσουν μετά ότι δεν μπορούν να συνεννοηθούν μεταξύ τους, γιατί ο καθένας μέτρησε με διαφορετικό τρόπο. Άρα, πού καταλήξανε μετά από όλη αυτή τη συζήτηση, ότι πρέπει να υπάρχει μία μονάδα μέτρησης. Άρα, τη γνώση δεν την πήρανε ως υπάρχει το μέτρο, τα εκατοστά, αλλά γιατί τα χρειαζόμαστε αυτό. Και αυτό ήταν σε όλο το πρόγραμμα της Χαρισμάθεια. Κάτι που εμείς το μαθαίνουμε σε πολύ μεγαλύτερη τάξη
και πολύ στεγνά. Όταν μιλάγαμε, ας πούμε, για System International, για μονάδες μέτρησης, ποτέ δεν καταλάβαμε γιατί χρησιμοποιούμε αυτό. Η αγαπημένη μου κατασκευαστική πρόκληση ήταν τότε που είχαν έρθει κάτι δασκάλες που ήταν κριτές και φτιάχναμε χυμούς. Ήταν απίθανο, γιατί έκαναν και κριτές γκριμάτσες που δεν τις άρεσαν οι χυμοί μας, αλλά ήταν πολύ ωραία. Ένα εύστοχο παράδειγμα μιας κατασκευαστικής πρόκλησης που έχουμε στο πρόγραμμά μας ήταν όταν ζητήσαμε από τα παιδιά να φτιάξουν ένα σάντουιτς. Για να δημιουργήσουν το σάντουιτς τα παιδιά, έπρεπε να συνδυάσουν 4 πράγματα. Τη γλώσσα, τα μαθηματικά, τη μελέτη περιβάλλοντος, αλλά και την έρευνα που είχαν κάνει την προηγούμενη μέρα για τους τρόπους μαγειρέματος ενός αυγού. Αυτό που είχαν να κάνουν τα παιδιά ήταν να δημιουργήσουν μία νέα συνταγή. Να υπολογίσουν το κόστος των υλικών της συνταγής αυτής, να δώσουν μία τελική τιμή στο προϊόν, να φτιάξουν μία διαφήμιση και μία αφίσα. Τελικά είχαν την ευκαιρία να δουν το προϊόν τους να πωλείται στο κηλικείο του σχολείου. Με αυτόν τον τρόπο, τα παιδιά μπορούν να καταλάβουν πώς η εκπαίδευση όντως μπορεί να επηρεάσει την καθημερινότητά τους. Πρέπει να φτιάξουμε μια καινούργια σοκολάτα που να μην υπάρχει στο εμπόριο. Και ξεκινήσαμε με συνταγές και μετά τώρα, επειδή τώρα πρόσφατα ήρθε ένας ζαχαροπλάστης και μας είπε διάφορα πράγματα για το πώς μπορούμε να φτιάξουμε τη βάση της σοκολάτας. Εμείς είχαμε βάλει βούτυρο και υγρά υλικά και αυτός μας είπε ότι αυτά απαγορεύονται και πρέπει να ξεκινήσουμε πάλι από την αρχή τη βάση της σοκολάτας με κουβερτούρα. Είναι πολύ σημαντικό τόσο για τον εκπαιδευτικό όσο και για τα ίδια τα παιδιά να καταλαβαίνουν ότι τόσο οι επιτυχίες τους όσο και οι αποτυχίες τους είναι κομμάτι της ταυτότητάς τους. Είναι ένα κομμάτι το οποίο αν δεν το είχαν περάσει δεν θα μπορούσαν να φτάσουν στο σημείο που έφτασαν σήμερα. Δεν με πειράζει που ξεκινήσαμε πάλι από την αρχή, γιατί ούτως ή άλλως είχαμε αρκετά προβλήματα και αυτό δεν ήταν τίποτα το σοβαρό. Όχι, δεν υπήρχε κάποια κατασκευαστική πρόκληση που δεν καταφέραμε. Μπορεί κάποιος να χρειαστεί καμία ή 2 μέρες, αλλά στο τέλος βγήκε ένα αποτέλεσμα. Ήταν μια πρόκληση δομής που έπρεπε να φτιάξουμε πύραυλο και επειδή δεν το φτιάχνουμε πολύ καλά, σε ένα σημείο μας έπεσε. Αλλά μετά το φτιάξαμε και βγήκε ωραίο. Ξεκινήσαμε από την πρώτη δημοτικού, επειδή είναι η πιο δύσκολη τάξη. Τα παιδιά δεν ξέρουν να διαβάζουν, η προσέγγιση που θα έχεις, αν είναι διαφορετική, θα πρέπει να έχει πάρα πολύ συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Έχει τους περισσότερους βαθμούς, τέλος πάντων, ανελευθερίας, πάρα πολλούς περιορισμούς. Και λέμε ότι αν τα καταφέρουμε στην πρώτη, μπορούμε να τα καταφέρουμε σε οποιαδήποτε τάξη. Ξεκινήσαμε από την πρώτη, περάσαμε στη Δευτέρα, είμαστε στην Τρίτη. Άρα, αυτό το οποίο κάνουμε είναι να αποδεικνύουμε ότι υπάρχει διαφορετικός τρόπος να γίνουν τα πράγματα. Έχουμε βρει τη φόρμα, έχουμε βρει τη μηχανική η οποία λειτουργεί. Δεν έχει να κάνει με μία διδακτική τεχνική, έχει να κάνει με το πώς μπορούμε να συνδυάσουμε 14, 16, 18 διδακτικές τεχνικές όπου χρειάζεται η κάθε μία και να δημιουργήσουμε διαφορετικές εμπειρίες για τα παιδιά. Στην αρχή οι γονείς ήταν αρκετά επιφυλακτικοί. Αυτό όμως δεν μας πτώησε, γιατί πιστεύαμε πολύ σε αυτό που πηγαίναμε να κάνουμε. Βάλαμε λοιπόν στην άκρη τα βιβλία του Υπουργείου και ξεκινήσαμε να εφαρμόζουμε το πρόγραμμα. Εγώ είχα ένα πολύ μεγάλο φόβο με την Μάγια, γιατί σκεφτόμουν ότι λαμβάνοντας μέρος σε αυτό το πρόγραμμα, όταν θα βρεθεί σε ένα φυσιολογικό, σε εισαγωγικά περιβάλλον, δεν θα μπορέσει να σταθεί. Δεν έχει μάθει να διαβάζει γλώσσα μαθηματικά, δεν έχει μάθει τον τρόπο που λειτουργεί ένα κανονικό ξανά σε εισαγωγικά σχολείο. Παρ' όλα αυτά, επειδή κάναμε το εγχείρημα αυτό φέτος, της πήρε πολύ λίγο χρόνο να μπορέσει να προσαρμοστεί, αλλά από την αρχή ήξερε ότι θα τα κατάφερνε και έτσι. Και λογικό είναι, είχε κάνει κάτι πάρα πολύ πιο δύσκολο. Έπεσε σε κάτι το οποίο για εκείνη τη στιγμή ήταν δύσκολο, γιατί δεν ήταν το φυσιολογικό για εκείνη. Παρ' όλα αυτά το κατάφερε. Αλλά πρέπει πάντα σε αυτά τα παιδιά να δώσεις και ένα κίνητρο παραπάνω, γιατί όταν έχεις κάνει ένα τόσο πλούσιο μυαλό και το πνεύμα τους έχει αναπτυχθεί τόσο πολύ, δεν μπορεί ξαφνικά να τα βάλεις σε κουτάκια. Είναι πολύ δύσκολο. Αλλά και πάλι επειδή είχαν βγει από τα κουτάκια,
νομίζω ότι αυτά τα παιδιά με κάποιον τρόπο πάντα θα βγαίνουν τα κουτάκια σε όποιο περιβάλλον και να τα βάλεις. Θα βρουν τον τρόπο. Ναι. Και είναι πολύ σημαντικό αυτό, γιατί οι γονείς στην αρχή ξεκινάνε με μια αμφιβολία, γιατί θεωρούν ότι όλο αυτό είναι πολύ απαιτητικό. Φτάνοντας φυσικά στο τέλος της χρονιάς, περισσότεροι είχαν αλλάξει γνώμη. Ναι, πήραμε και αυτό, δεν περιμένουμε ποτέ να ακούσουμε να μας λέει κάτι τέτοιο. Άλλαξε ο τρόπος που σκεφτόταν. Το νιώθαμε με περισσότερη αυτοπεποίθηση, γιατί πολλά στοιχεία μέσα από το πρόγραμμα είχαν να κάνουν και με την κάλυψη κοινωνικο-συναισθηματικών αναγκών των παιδιών. Στις πρώτες συναντήσεις με την ομάδα, τον Αλέξανδρο, την Κατερίνα και την Αντωνία, μέναμε έκπληκτοι πώς τόσο μικρά παιδιά μπορούσαν να εμβαθύνουν σε έννοιες που είχαμε δουλέψει. Μπορούσαν να μιλήσουν με άνεση για κόστος, όφελος, συμμόρφωση, αλαζονία, σύστημα. Μάλιστα, στις εβδομαδιαίες συναντήσεις, όσο περνούσε ο καιρός, επέμενα συνεχώς ότι τα παιδιά μπορούσαν να εμβαθύνουν περισσότερο από όσο είχαμε υπολογίσει. Όταν, για παράδειγμα, κάναμε τις έννοιες κόστος-όφελος, στην αρχή είχα πει εντάξει, αυτό αποκλείεται, δεν θα φτάσουμε στο στόχο που πρέπει, είναι αρκετά δύσκολες έννοιες για τα παιδιά, δεν θα το αντιληφθούν. Ως διαμαγείας και σιγά-σιγά, θέτοντας σιγά-σιγά τους στόχους προς τα εκεί, όλο αυτό είχε ως αποτέλεσμα όχι μόνο να αντιληφθούν και να κατανοήσουν σε βάθος τι είναι το κόστος-όφελος, αλλά να τους ακούω στο διάλειμμα να μιλάνε και να συζητάνε λέγοντας ότι αν κάνεις αυτή την επιλογή, έχεις προσωπικό κόστος εκεί, δεν θα χάσεις την ευκαιρία κτλ. Κάτι το οποίο μένεις με ανοιχτό το στόμα, το οποίο μου μεταφέραν και οι γονείς φυσικά αργότερα. Στο σπίτι μας ακούστηκε αυτό, ενώ πριν δεν ξέραμε τι είναι και απορρίσαμε πού το ξέρεις και άρχισε σιγά σιγά να ξετυλίγεται το κουβάρι, το κάναμε στο σχολείο, είπαμε αυτό, είπαμε το άλλο. Και ήταν μια κατανόηση σε βάθος των εννοιών. Και μην ξεχνάμε, μιλάμε για παιδιά πρώτης και δευτέρας δημοτικού. Είναι μικρές ηλικίες αυτές. Αυτό που απολάμβανα πολύ στο σχολείο ήταν όταν κάναμε συζητήσεις σε πολύ μεγάλο βάθος. Αυτό μου προκαλούσε μεγάλη ικανοποίηση. Επίσης, είναι ένα από τα πράγματα που μου λείπει πολύ. Φυσικά, δεν αφήνουμε απ' έξω τα γνωστικά αντικείμενα, τα οποία αφομοιώνονται νομίζω πολύ πλέον πιο εύκολα από τα παιδιά, ακριβώς ότι τις θα έχεις περάσει σαν παιχνίδι. Είναι πάρα πολύ ωραίο να φτάνεις κάποια χρόνια, αρκετά χρόνια μετά από την πρώτη φορά που εφαρμόστηκε το πρόγραμμα, να συζητάς με αυτά τα παιδιά και να θυμούνται πάρα πολλές στιγμές από αυτές που περάσαμε στην τάξη, χωρίς να τους βαραίνουν οι δύσκολες στιγμές που πέρασαν, χωρίς να σκέφτονται με άσχημο τρόπο τις δυσκολίες τους. Όταν οι γονείς άρχισαν να ενημερώνονται για το πρόγραμμα που θα εφαρμόσουμε στο σχολείο, στην αρχή υπήρχε μια επιφυλακτικότητα, καθώς ο φόβος μπροστά στο άγνωστο είναι λογικό να εγείρει και πολλές επιφυλάξεις. Σιγά σιγά όμως, καθώς εξελισσόταν το πρόγραμμα μέσα στην καθημερινή μας σχολική ζωή και καθώς τα παιδιά γίνονται οι καλύτεροι ανατροφοδότες αυτού του προγράμματος, άρχισε η συνθήκη να αλλάζει και να βλέπουν όλοι πλέον με θετικό μάτι. Γιατί βλέποντας τα παιδιά στο σπίτι, όχι μόνο να τους μεταδίδουν με ενθουσιασμό όλη την καθημερινή του ζωή στο σχολείο, αλλά ταυτόχρονα είναι σε θέση να εξηγήσουν τα ίδια και να αποκωδικοποιήσουν ακόμα και συζητήσεις που άκουγαν τους γονείς τους να κάνουν. Το να συζητήσουμε για τις συναισθηματικές σου ανάγκες, για τη στάση σου, για τη συμπεριφορά σου, για το ότι δεν θα έπρεπε να είσαι αλαζονικός, το ότι δεν θα έπρεπε να έχεις μπει σε συμμόρφωση. Αυτά τα πράγματα είναι πράγματα τα οποία βοηθάνε τα παιδιά και τους δημιουργούν μια θετική ψυχολογία. Δεν θα μπορούσες να τα διδάξεις αυτά τα παιδιά σε τόσο μικρή ηλικία, στην πρώτη δημοτικού, αν δεν έμπαινες μέσα από ιστορίες. Αν δεν έπαιρνες περιστάσεις, αν δεν έβαζες ήρωες μέσα σε αυτές τις περιστάσεις και να έπρεπε τα παιδιά να κρίνουν τους ήρωες και άρα από αυτό να βγάλουν συμπεράσματα για τον εαυτό τους. Το καθένα στον βαθμό που αντέχει. Θυμάσαι πόσο ωραία ήταν όταν φτιάχναν τα παιδιά εκείνο τη χάρτινη κατασκευή? Εμένα μου άρεσε σε αυτό που ξεκίνησαν όλα από την αγάπη και μετά πώς βγήκαν από το κάστρο της αγάπης, πώς πήγανε στο μίσος, στο θυμό και μετά κατέληγε κάπου σε ένα φάρο της ελπίδας. Ναι. Και αυτό ήταν τόσο όμορφο. Εγώ μεταξύ δεν μπορούσα να καταλάβω πώς το παιδί μπορούσε να κατανοήσει όλα αυτά τα πράγματα, γιατί ήταν μόλις 8 χρονών. Κι όμως εμείς δεν μπορούσαμε να τα κατανοήσουμε. Εκείνα τελικά φάνηκε ότι τα κατανοούν πλήρως. Πολλές φορές
τα παιδιά αντιδρούν με θυμό ή επιθετικότητα. Αυτό όμως κρύβει φόβο, ανασφάλεια, πολλές φορές και απογοήτευση. Ως εκπαιδευτικοί οφείλουμε να αντιμετωπίζουμε τα παιδιά με ενσυναίσθηση. Να προσπαθούμε να βλέπουμε τον κόσμο από τη δική τους οπτική. Γιατί έτσι τους δίνουμε την άδεια να βλέπουν και αυτοί τον κόσμο με ενσυναίσθηση. Να νιώθουν πιο άνετα να εκφραστούν, να γίνουν ευάλωτοι και να δημιουργήσουν σχέσεις εμπιστοσύνης όχι μόνο με εμάς, τους εκπαιδευτικούς, αλλά και με τους συμμαθητές τους. Το ότι βοηθάς ένα παιδί να ισορροπήσει συναισθηματικά και να δημιουργήσει στάση είναι στόχος του σχολείου. Θα έπρεπε το σχολείο να ασχολείται με τις συναισθηματικές ανάγκες του παιδιού. Δεν είναι απλώς μία μέθοδος παροχής πληροφορίας. Πρέπει να έχει να κάνει και με τις δεξιότητες αλλά και με τη συναισθηματική σταθερότητα του παιδιού. Γι' αυτό και προσπαθούμε να δουλέψουμε και πάνω στα συστήματα υποστήριξης που περιβάλλουν το παιδί. Τη σχέση με τους φίλους του, τη σχέση με την οικογένειά του. Τα παιδιά αποκτήσανε μία αυτογνωσία και τα βλέπεις τώρα που έχουν φτάσει Τετάρτη Δημοτικού, που βλέπουν τους ανθρώπους και από τα χαρακτηριστικά των ακόμα και μεγαλύτερων ανθρώπων ή και άλλων παιδιών, αρχίζουν και χαρακτηρίζουν τους ανθρώπους και έχουν βάθος στην άποψη που καταλαβαίνουν τους άλλους ανθρώπους. Πάρε παράδειγμα εμένα με την κόρη σου, την Κατερίνα, που με χαρακτηρίζει συνέχεια και πέφτει πάντα μέσα. Ξέρει πότε είμαι χαρούμενη, πότε είμαι λυπημένη, πότε είμαι φοβισμένη, ξέρει τα πάντα για μένα. Γιατί μπορεί πια να αναγνωρίσει τα συναισθήματα σε έναν άνθρωπο ο οποίος δεν είναι οικείος της. Η ενσυναίσθηση είναι ένα εργαλείο το οποίο χρησιμεύει όχι μόνο στις διαπροσωπικές σχέσεις, αλλά και στην αυτοεκτίμηση. Στο πώς τα παιδιά βλέπουν τον εαυτό τους, πώς αντιδρούν στα δικά τους λάθη και πώς αντιμετωπίζουν τον κόσμο γύρω τους. Αυτό που έλεγες ότι μάθανε πώς να φτάσουν σε ένα σκοπό με διαφορετικούς τρόπους, αυτό τα έχει κάνει τα παιδιά να έχουν και πάρα πολύ ανοιχτό μυαλό. Δηλαδή να δέχονται ότι ο άλλος είναι διαφορετικός και θα καταφέρει κάτι με ένα διαφορετικό τρόπο. Και εγώ αυτό το βλέπω πολύ συχνά στην Κατερίνα, που της λέω, μπορεί να της πω κάποιες φορές, κοίταξε πώς λειτουργεί αυτό το παιδί. Και λέει, εγώ δεν είμαι αυτός, εγώ δεν είμαι αυτή, εγώ είμαι διαφορετική. Και εγώ θα το κάνω με τον δικό μου τρόπο. Και αυτό είναι πολύ καλό, γιατί της έχει δώσει μια αυτοπεποίθηση, μια αυτογνωσία και την προστατεύει από το να ενοχλείται όταν βλέπει κάτι και δεν την κάνει να απογοητεύεται εύκολα. Γιατί λέει, εγώ θα προσπαθήσω με τον δικό μου τρόπο και θα το καταφέρω. Δεν χρειάζεται να γίνω κάτι άλλο. Σκεπτόμενοι τα μαθήματά μας μέσα στην τάξη, η αλήθεια είναι πως ο ενθουσιασμός είναι μεγάλος βλέποντας μαθητές να καταφέρνουν πράγματα που οι ίδιοι δεν πιστεύουν ότι μπορούν να τα καταφέρουν και μέρα με τη μέρα αναγνωρίζουν και οι ίδιοι και πιστεύουν στον εαυτό τους. Έχοντας εφαρμόσει στο σχολείο μας το πρόγραμμα τουλάχιστον 4 χρόνια, είμαστε πλέον σε θέση να δούμε πώς μακροπρόθεσμα οι μαθητές μας έχουν ωφεληθεί από αυτό το καινοτόμο πρόγραμμα. Έχω δει τα παιδιά να έρχονται με έναν τρομερό ενθουσιασμό στα μαθήματα, όρεξη, να είναι κινητοποιημένα, να σηκώνουν συνεχώς το χέρι τους, να πούν την άποψή τους και να συζητήσουμε μαζί αυτά που έχουμε αναφέρει στα μαθήματα και να τα συνδέσουν με τα δικά τους βιώματα και όλα αυτά μετά να τα μεταφέρουν στους γονείς τους. Δεν υπάρχει κάτι καλύτερο να έρχονται τα παιδιά χαρούμενα κάθε πρωί στην τάξη και να σου λένε ποιο είναι το επόμενο γράμμα που θα λάβουμε από τους ήρωες, πότε θα γνωρίσουμε τον επόμενο ήρωα ή τι έκανε ο ήρωας το προηγούμενο βράδυ. Κάτι κάνω καλά ή κάτι γίνεται εδώ με αυτό το πρόγραμμα ή κάτι έχει αλλάξει. Οφείλουμε να δοκιμάσουμε, να δούμε τον κόσμο μέσα από τα μάτια των παιδιών.